προσδίδει μεγαλύτερη αξία αυτός εδώ ο χώρος και στην ίδια την έκθεση, διότι ακούγονται απόψεις που σε άλλες συνθήκες δεν θα μπορούσαν να ακουστούν. Ακούγεται η πολιτεία. Πρώτη φορά βλέπω την πολιτεία να περιμένει να ακούσει την αγορά και καλό είναι αυτό. Εμείς είμαστε τα ανατολικά σύνορα της Ελλάδας. Περάσαμε μια περίοδο δύσκολη την προηγούμενη τετραετία που είχαμε και το COVID, αλλά είχαμε και την κρίση του προσφυγικού. Το περάσαμε λίγο δύσκολα. Σήμερα μπαίνουμε και το δεύτερο είναι το θέμα του τουρισμού. Ήδη, να σας πω τα νούμερα, πέρσι είχαμε περίπου 150.000 τουρίστες στη Λέσβο, που είναι η μισή, πληθυσμιακά είναι περίπου το μισό Βόρειο Αιγαίο.